κομπανάκια. Τι γνωρίζει γι' αυτά? Είναι πολλά. Τι άλλο? Ξέρω μόνο 2. Δεν πειράζει, γιατί σήμερα γι' αυτό βρεθήκαμε εδώ, μάθουμε τα κομπανάκια. Ωραία. Ποια θέλεις να αρχίσουμε? Ο δάσκαλος νομίζω ξέρει καλύτερα. Καλά τα λες. Ας μιλήσουμε με μεθοδολογίες μην μάθεις μονοδιάστατο. Πόσες είναι αυτές? Είναι 3. Μπορείς να μου περιγράψεις την πρώτη? Στην πρώτη μεθοδολογία ψάχνουμε απλά ένα μέγιστο σε ένα πίνακα. Πολύ καλά τα λες. Εδώ πέρα έχουμε ένα πίνακα που ο πίνακας αυτός περιέχει τους βαθμούς των μαθητών και εγώ σου λέω ότι αυτή είναι 100. Μπορείς να μου βρεις το max? Βεβαίως. Για μάθα από 1 μέχρι 100. Μάλιστα. Στο max βάλε το 0. Στο max δεν θα βάλουμε το 0, θα πάμε να βάλουμε το πρώτο κουτάκι. Έτσι στο max ναι, πηγαίνουμε και βάζουμε το β του 1. Για να βάλουμε εκείνο που είπες, αυτό να έχουμε πεδίο αριθμού. Σωστά. Και τώρα θα πούμε ότι αν το εκάστοτε κουτάκι, το β του math, μάλιστα, είναι μεγαλύτερο του β. Μεγαλύτερο του max. Του max, ναι. Τότε, στο β του math, πάρε το max. Στο max βάλε το β του math. θα είσαι από εδώ σήμερα. Στο max βάλε το β του math, τέλος αν, και τέλος επανάληψης. Αυτή είναι η πρώτη μεθοδολογία, εντάξει. Ναι. Κοίτα να δεις τι έχω να σου πω. Αυτή χρησιμοποιείται όταν ψάχνουμε απλά το max. Μάλιστα. Θα σου περιγράψω τη δεύτερη, αλλά θέλω να το κάνεις, να μου την πεις. Ναι. Βέβαια. Άκου λίγο για τη δεύτερη. Στη δεύτερη μεθοδολογία έχουμε 2 πίνακες. Οι πίνακες που έχουμε είναι αυτός εδώ ο πίνακας. Ο πίνακας αυτός είναι πάλι με τις βαθμολογίες των μαθητών και εδώ πέρα έχουμε τον πίνακα με τα ονόματα των μαθητών. Θα σου έλεγα από εκεί πάλι ότι είναι από 1 μέχρι 100 οι μαθητές. Εδώ πέρα ψάχνουμε κάτι σε έναν πίνακα για να εμφανίσουμε κάτι σε έναν άλλον πίνακα. Δηλαδή θα πρέπει να βρούμε τη βαθμολογία του καλύτερου για να εμφανίσουμε το όνομα του καλύτερου. Για να το κάνουμε αυτό, γράφουμε περίπου ό,τι και πριν. Απλά στο σημείο αυτό και στο σημείο αυτό προσθέτουμε άλλη μια γραμμή. Το έχεις? Ναι. Για πάμε. Στο max του β1, στο max βάλε το β του 1. Συμφωνώ. Στο on max. Ναι. Στο max του, βασικά στο... Ας το πούμε... Στο max math βάλε το on το 1. Στο max. Math. Θα βάλουμε το 1. Για math από 1 μέχρι 100. Αν το β του math είναι μεγαλύτερο του max. Στο max βάλε το β του math. Και στο max math βάλε το math. Τέλος αν. Τέλος επανάληψης. Μετά πρέπει να εκμεταλλευτούμε το γεγονός ότι έχουμε το max math. Είπαμε στον πλανό πίνακα για να το εμφανίσουμε εκείνο. Δηλαδή πηγαίναμε και θα λέγαμε εμφάνισε το on του max math. Ολοκληρώνουμε μέχρι εδώ. Η δεύτερη μεθοδολογία. Άφησα να σου πω τη τρίτη. Σχετικά με τη τρίτη μεθοδολογία, εδώ πέρα είναι σαν τη δεύτερη, αλλά καλούμαστε να εμφανίσουμε όλα εκείνα τα ονόματα αυτό που είχαν το μέγιστο βαθμό. Εδώ πέρα θα σου λέγω ότι έχουμε τα ονόματα από 1 μέχρι 100 είναι οι μαθητές και εδώ πέρα είναι οι βαθμολογίες τους. Ο σκοπός μας είναι εδώ μέσα εμείς να βρούμε κάποιο max για να μπορέσουμε να συγκρίνουμε το κάστο κουτάκι να το max και να εκμεταλλευτούμε παράλληλο πίνακα για να εμφανίσουμε τα ονόματα. Ωραία. Για να συμβεί αυτό θα χρειαστούμε 2 για. Στην πρώτη για θα πρέπει να πάμε να βρούμε απλά Το max, ενώ στη δεύτερη για θα ελέγξουμε αν είναι ίσο. σωστά μιλάς. Έτσι λοιπόν εδώ πέρα θα το πούμε στο max που είναι και βάλει το β του 1. Από εκεί πέρα τα πράγματα είναι γνωστά. Για math από 2 μέχρι και
100. Πήγαινε ελέγξει αν το β του math ήταν μεγαλύτερο το max, γιατί δεν σημαίνει κάτι τέτοιο. Τότε στο max πήγαινε και βάλε το β του math. Κάποια στιγμή θα λέγαμε τέλος αν, κάποια στιγμή θα πηγαίναμε και θα λέγαμε τέλος επανάληψης. Συμφωνείς? Βεβαίως. Τώρα, Με δεύτερη γεια θα ελέγξουμε αυτό το max. Νήσο με το... έκανες το κουτάκι, συμφωνώ. Αυτή τη φορά όμως από το πρώτο μαθητή. Για μαθητή λοιπόν, από 1 μέχρι και 100, είναι ελέγξεις αν το β του math είναι ίσο με το max, γιατί δεν σημαίνει κάτι τέτοιο, τότε πήγαινε για εμφάνιση εκμεταλλευόμενο στο παράλληλο πίνακα το on του math. Κάποια στιγμή θα λέγαμε τέλος αν, κάποια στιγμή θα λέγαμε τέλος επανάληψης. Σε τι καμπανάκια πάμε? Δεν ξέρω. Ξέρω εγώ. Σου έλεγα λοιπόν ότι έχουμε εδώ πέρα έναν πίνακα. Ο πίνακας αυτός είναι ο πίνακας α. Είναι από 1 μέχρι νη, από 1 μέχρι μη, i και j. Σου ζητάω εδώ πέρα να βρούμε ένα άθροισμα σε ολόκληρο το πίνακα. Ήρθε καφές. Ας τον έρθει. Λοιπόν, πάμε. Εδώ πέρα θέλω άθροισμα σε ολόκληρο το πίνακα. Ωραία. Στο... Ξέρω ότι σε μπερδεύει. Δεν είχαμε τις γραμμές. Έλα συνέχισε. Στο σίγμα βάλω το 0. Για i από 1 μέχρι νη. Για j από 1 μέχρι μη. Στο σίγμα εκχώρησε σίγμα συν το α του i, j. Τέλος επανάληψης. Τέλος επανάληψης. Σωστά θα λες. Το μόνο μας λείπει είναι να Εμφάνισε αυτό το σίγμα. Ξέρεις τι θα ήθελα τώρα όμως? Ήθελα να κάνουμε ένα άθροισμα, ένα γραμμή. Δηλαδή εδώ πέρα. Ήθελα να πάμε να προσθέσουμε αυτό το κουτάκι και να πάμε αυτά και να τα βάλουμε εδώ πέρα. Μπορείς να μου κάνεις ένα άθροισμα, ένα γραμμή? Ναι. Για i από 1 μέχρι νη. Για i από 1 μέχρι νη. Στο σίγμα εκχώρησε το 0. Σίγμα του i. Πάμε να βάλουμε το 0. Αν είναι πίνακας, ξέχασα. Για j από 1 μέχρι μη. Στο σίγμα του i εκχώρησε το α του i, j. Σίγμα του i. Συν Σίγμα του i. το α του i, j. Είναι που είναι πρωί, Δημήτρη, και γιατί ούτως ή άλλως δεν Τέλος καταλαβαίνουμε επανάληψης. από τη φωνή σου. Τέλος επανάληψης. Συνέχισε. Ναι, το μορφωματισμένο να εμφανίσει αυτό το σίγμα του i. Όταν εμφανίζαμε σαν μονοδιάστατο πίνακα. Δηλαδή λέγαμε για i από 1 μέχρι νη. Εμφάνιση σίγμα του i. Θα σου πω ότι έχουμε τον ίδιο πίνακα. Και σου ζητάω να κάνεις ένα μέσο όρο να στείλει. Το αγαπημένο μου είναι. Λοιπόν, για j από 1 μέχρι μη, στο σίγμα εκχώρησε το 0. Για i από 1 μέχρι νη,
Στο σίγμα εκχώρησε σίγμα συν το α του i, j. Για να μπορέσουμε να Είναι στο μείο, κλείνοντας τον ωφελισμένο δρόμο. τέλος επανάληψης, στο μείο του j εκχώρησε στο σίγμα δια μη συν, όχι περίμενε, στήλη είναι συν ι. Για πρώτη είναι. Τέλος επανάληψη και το έχουμε. Πολύ καλά. Θέλω να μου κάνεις ένα πλήθος, ένα γραμμή. Το πλήθος αυτό θα αυξάνεται κάθε φορά που βρίσκεις τη λέξη Ράσκος. Τάσος. Ναι. Νόμιζα ότι θέλω Ράσκος. Μου χαλάσει για το Όχι. Ωραία. Πάμε πλήθος αναγραμμή. Για i από 1 μέχρι νη. Το θέλω πίνακα αυτό το πλήθος. Εντάξει. Για i από 1 μέχρι νη. Στο πλήθος του i βάλε το 0. Για j από 1 μέχρι νη. Μη, sorry. Θέλουμε το πλήθος να αυξάνεται κάθε φορά που θα βρίσκουμε τη λέξη Ράσκος. Ωραία. Αν το α του i, j να το κάνω μια παραλλαγή. Είναι ίσο με ηγέτης. Τότε στο πλήθος του i μπορείς να κορίσεις πλήθος του i συν 1. Και συν 5 μη σου πω. Λόγω ηγέτη. Τέλος επανάληψης. Τέλος αν, τέλος επανάληψης. Τέλος επανάληψης. Για να σε δω μια στα γρήγορα. Αν μου λες. Ένα εσωτερικό γραμμή. Για i από 1 μέχρι νη. Στο σίγμα εκχώρησε το 0. Για j από 1 μέχρι νη. Μη βασικά. Στο σίγμα εκχώρησε σίγμα συν α του i, j. Τέλος επανάληψης. Στο μείο του i εκχώρησε το σίγμα προς μη. Τέλος επανάληψης. Αυτό εμφάνισε. Όχι, για. Εντάξει, μια χαρά. Σου ζητώ να μου κάνεις ένα άθροισμα να στείλει. Άθροισμα να στείλει. Για j από 1 μέχρι μη. Στο σίγμα χωρίς το 0. Για i από 1 μέχρι νη. Στο σίγμα χωρίς σίγμα συν το α του i, j. Αλλά Αυτό θα κάνουμε πίνακα. Άρα εδώ πέρα σίγμα του J και σίγμα του J και τέλος επανάληψης και ξανά τέλος επανάληψης. Εντάξει με αυτά. Αλλάξω. Ναι. Εδώ πέρα λοιπόν σου έλεγα ότι πάμε σε πράγματα εντελώς αναμενόμενα για φέτος. Γνωρίζεις πως είναι μεθοδολογίες. Ναι, 5. Αφήστε να τις περιγράψω. Στην πρώτη μεθοδολογία καλούμαστε να βρούμε απλά το μέγιστο στοιχείο ενός πίνακα. Το πράγμα ήταν πιο εύκολο. Στη δεύτερη μεθοδολογία θα κάνουμε max αναγραμμή ή max αναστήλη. Στη τρίτη μεθοδολογία θα λέγαμε ότι είχαμε το max αναστήλη.
Στην πέμπτη μεθοδολογία πρέπει να πάμε και να ανακαλύψουμε ένα στοιχείο του πίνακα για να εκμεταλλευτούμε τις συντεταγμένες του, δηλαδή τους δύο δείκτες, το δείκτη γραμμής και το δείκτη στήλης. Ενώ στην τέταρτη μεθοδολογία θα πρέπει οπωσδήποτε να είχαμε δύο δυσδιάστατους πίνακες, γιατί δουλεύουμε στον ένα για να εμφανίσουμε στον άλλο ότι το πράγμα ήταν λιγάκι πιο δύσκολο. Ωραία. Στην πρώτη φάση θέλω να σε ακούσω να μου λες, Max, ολόκληρο το πίνακα. Για I. Στο Max, Στο Max κάνουμε. Στο Max εκχώρησε το α του δύο συνταγμένες. 1,1. Και τώρα μπορείς να ξεκινήσεις. Για I. Από 2. Όχι, το δουλεύουμε σε ολόκληρο το πίνακα αναγκαστικά από ένα. Από 1 μέχρι νη. Μέχρι. Νη. Ναι. Για J. Από 1 μέχρι μη. Αν το α του I, J είναι μεγαλύτερο του Max, τότε στο Max εκχώρησε το α του I, J. Τέλος αν. Τέλος επανάληψης. Τέλος επανάληψης. Σωστά. Εδώ πέρα τώρα θέλω να μου κάνεις όμως ένα Max, ένα γραμμή. Σε κάθε κουτάκι αυτού του πίνακα θα έχουμε το μέγιστο από όλη αυτή τη γραμμή. Ωραία. Στο Max εκχώρησε το α και Το χεράκι. εδώ. Είναι ρεύμα. Αρεύμα. Δεν με έκανε κάτι. Έχουμε τεχνικά προβλήματα. Σε ακούμε. Στο Max Να. γραμμή. Το να παίρνει αρχική τιμή για μέσα. Για I από 1 μέχρι νη. Το Max εκχώρησε το α Στο Max του I χωρίς το α του 1. Περίμενε. Max είναι γραμμή. Πρέπει να εκμεταλλευτείς σίγουρα αυτό εδώ. Το I, κόμμα Πρέπει να αναρωτηθείς αν αυτό είναι δείκτης γραμμής ή δείκτης στήλης. δείκτης γραμμής. Αφού είναι δείκτης γραμμής, πρέπει να πάει στη θέση του. Από δίπλα θα έρθει και το 1. I,1. Θα σου χρειαστεί σίγουρα. Σίγουρα. Συνέχισε. Για J. Από τώρα είναι από 2. Για πάνω. Από 2. Σωστός. Μέχρι. Νη. Αν Μάλιστα. το α του I, J είναι μεγαλύτερο του Max. Μάλιστα. Στο Max εκχώρησε. Max Στο Max του I. Στο Max του I εκχώρησε το α του I, J. Τέλος αν. Τέλος επανάληψης. Σωστά. Θα σε κουράσω λίγο. Θέλω να μου κάνεις ένα μην. Ένα στυλ. Ένα μην, ένα στυλ. Ωραία. Για J από 1 μέχρι μη. Στο μην του J εκχώρησε το α του 1,J. Για I από 2 μέχρι νη. Αν το α του I,J είναι μικρότερο του μην του J, τότε στο μην του J εκχώρησε το α του I,J. Τέλος αν. Τέλος επανάληψης. Σωστά. Άφησε με εμένα να σου θυμίσω Την 5. τη μεθοδολογία 5. Εδώ πέρα, αν είχαμε έναν πίνακα στη 5 που ήταν αυτός εδώ, εμείς έπρεπε να βρούμε κάποιο στοιχείο του που ήταν αυτό εδώ, για να μπορέσουμε να μιλήσουμε για το δείκτη γραμμής αλλά και για το δείκτη στήλης.
Αυτό δουλεύει σε την πρώτη μεθοδολογία που κρατάμε και δύο δείκτες. Δηλαδή εδώ πέρα λέγαμε στο max πήγαινε και εκχώρησε το α του 1,1. Ενδεχομένως θα μπορούσαμε να πούμε στο max του i πήγαινε και βάλει το 1, από ό,τι πήραμε δηλαδή. Και στο max του j πήγαινε και πάλι το 1. Έτσι αυτό σημαίνει Βρήσε, θα το κόψουμε στη μοντάζ. αυτό σημαίνει εδώ πέρα ότι πρέπει να πάμε για να πούμε εξής. Για i από 1. Σε ολόκληρο πάντα από 1 λέμε. Μέχρι, μόνο στα Κόψε αναγραμμή το, και κόψε αναστήσεις στη μοντάζ. μέχρι για i από 1 μέχρι νη και φυσικά εδώ πέρα για j από 1 μέχρι μη πρέπει εμείς να ελέγξουμε αν το α του i, j είναι μεγαλύτερο το max και δεν συμβαίνει κάτι τέτοιο. Χωρίς το max πήγαινε και βάλε το α του i, j για να μπορέσουμε εδώ πέρα να πάμε στο max του i να κρατήσουμε το i Το i, το max του j. και να βάλουμε το j. Τέλος αν. Τέλος επανάληψης. Σωστά. Προσοχή εδώ πέρα, γιατί όταν θα σου ζητήσουν κάτι τέτοιο, είναι πολύ πιθανό εδώ πέρα να σου ζητήσουν σε παράλληλο πίνακα να πας να μιλήσεις για αυτό το στοιχείο και να μην σου μιλήσουν κατευθείαν για αριθμό γραμμής και στήλης. Αλλά όπως και να έχει, πρέπει να κάνουν προσπάθεια να σου εξηγήσουν τον αριθμό γραμμής και στήλης. Άρα εδώ πέρα πρέπει να ξεκινάς τη μεθοδολογία 5 και να απορρίπτεις τις μεθοδολογίες μέχρι να φτάσεις σε αυτό που θέλεις. Έγινε? Ωραία. Είναι πονηρό δηλαδή το κομμάτι. Τώρα όμως θέλω να μιλήσουμε για Την 4. τη 4. Στη μεθοδολογία 4 χρειαζόμαστε σίγουρα δύο πίνακες. Έστω λοιπόν ότι έχουμε εδώ πέρα ένα ξενοδοχείο που εδώ πέρα είναι τα χρήματα που πληρώνει κάθε δωμάτιο. Σου λέω λοιπόν ότι είναι από 1 μέχρι 10 οι όροφοι και από 1 μέχρι 10 και δωμάτια. Όροφοι και δωμάτια. Σου λέω επίσης ότι έχουμε και ένα παράλληλο πίνακα, τρισδιάστατο, που εδώ μέσα βρίσκονται τα ονόματα αυτών που μένουν στο ξενοδοχείο. Για να μιλήσουμε για τα ονόματα αυτών που μένουν στο ξενοδοχείο, σου έλεγα τα εξής. Από 1 μέχρι 10 τα δωμάτια και από 1 μέχρι 10 οι όροφοι. Εδώ πέρα καλούμαστε να ψάχνουμε εδώ πέρα ποιος έχει πληρώσει τα περισσότερα, γιατί αν ανακαλύψουμε ότι είναι αυτός, πρέπει να πάμε και να εμφανίσουμε αυτόν εδώ. Για να συμβεί αυτό, καταλαβαίνεις ότι δεν κρατάμε μόνο max, αλλά κρατάμε και σαν noun max τα στοιχεία του διπλανού πίνακα που τη γράφουμε. Ακριβώς για αυτόν τον λόγο, δίνουμε αρχική τιμή στο max το χ του 1,1, αλλά δίνουμε και στο on max τα στοιχεία του διπλανού πίνακα, δηλαδή το on του 1,1. Στο σημείο αυτό δουλεύει όπως τη μεθοδολογία 1. Πεςτα μου. Θα θυμάστε αυτό πάντα κλέβει από εκεί. Ναι, για i από 1 μέχρι νη, για j από 1 μέχρι μη, αν το α του i, j, όχι το α, το χ, βασικά δεν έχουμε i και j, έχουμε max και τον or, όχι or και εδώ. Για όροφο λοιπόν, από 1 μέχρι 10, για δωμάτιο από 1 μέχρι 10, Αν το χ του or, δομ είναι μεγαλύτερο του max, τότε στο max θα βάλεις το χ του or, δομ. ναι. Και στο on max θα βάλεις το on του or, δομ. Τέλος αν. Τέλος επανάληψης. Ναι. Όλα αυτά κάναμε για να μπορέσουμε εδώ πέρα να πάμε και να πούμε εμφάνιση. Το on
θυμάστε εδώ πέρα πάντα τη γράφετε οι συνταγμένες από πάνω. Ναι. Η μεθοδολογία 4 έχει το πρόβλημα ότι μπορεί να δυσκολέψει σε περίπτωση που κάποιος μας ζητήσει για κάθε όροφο, που κάθε όροφος για μας είναι μία γραμμή, να πάμε να ψάξουμε ποιος έχει πληρώσει τα περισσότερα, αλλά να εμφανίσουμε ψάχνοντας εδώ, στην πρώτη γραμμή, το όνομα αυτού που βρισκόταν στον πρώτο όροφο. Ωραία. Δηλαδή, εμείς αν ανακαλύψουμε ότι ήταν αυτός, θα πρέπει για το πρώτο όροφο να εμφανίσουμε αυτό. Στο δεύτερο, αν βρούμε ότι είναι αυτός, θα πρέπει να εμφανίσουμε αυτόν εδώ. Αυτό δουλεύεται χρησιμοποιώντας δύο μεθοδολογίες. Τη μεθοδολογία 2, γιατί δουλεύουμε ανά γραμμή, αλλά θα πρέπει να κρατάς και εδώ πέρα και κάποιον max, όπως κάναμε και στη 4-1, για να μπορείς να το μεταλλεύσεις εδώ δίπλα. Με ξέρεις. Ναι. Άφησε να σου δείξω το ανά γραμμή. Συνήθως εδώ πέρα αποφεύγουμε να κάνουμε καινούριο πίνακα, γιατί αν κάναμε θα βάζαμε μέσα τα ονόματα και όχι τα χρήματα. Παρ' όλα αυτά, με την ολοκλήρωση ενός φωλιφαίνου βρόχου γνωρίζουμε το όνομα και συνήθως το εμφανίζουμε εκεί μέσα. Ωραία. Έτσι εδώ πέρα πηγαίνουμε και λέμε για όροφο από 1 μέχρι και 10. Πηγαίνουμε εδώ πέρα στο max που δεν το κάνω πίνακα και θα βάλω το χ, όπως μου το είπες πριν, του OR,1 εκμεταλλευόμενο στη γραμμή είναι αυτή. Παρακάτω θα σου έλεγα ότι σε ένα on max πρέπει εμείς να πάμε να βάλουμε, να τη γράφουμε το ίδιο εκεί, το on του OR,1. Άρα κάποια στιγμή εδώ πέρα θα έπρεπε να πάμε και να πούμε για dom. Εδώ πέρα μπορείς από 2, στη δεύτερη μπορείς από 2 μόνο στην αναγραμμή ή στην αναστήλη. Από 2 μέχρι 10 πρέπει να ελέγξεις αν το χ του OR,dom είναι μεγαλύτερο από το max, γιατί αν σημαίνει κάτι τέτοιο, τότε στο max πήγαινε και εκχώρησε το χ του OR,dom, ενώ τώρα την γράφεις συνταγμένες, ενώ στο on max πηγαίνουμε και βάζουμε το on του OR,dom. Κάποια στιγμή θα λέγαμε τέλος σαν τέλος επανάληψης. Η ολοκλήρωση του εμφυλωμένου βρόχου σημαίνει και εμάς ότι είμαστε ελεύθεροι να πάμε και να εμφανίσουμε αυτό το όνομα. Εμφάνιση λοιπόν εδώ πέρα το on max και τέλος επανάληψη για να συμβεί το ίδιο και με κάθε όροφο. Είναι πολύ πιθανό για φέτος αυτό. Θυμήσου ότι βάζουμε εδώ πέρα το όρο 1 και μετά τη γράφουμε στον άλλο. Θα ήθελα να μου κάνεις ακριβώς το ίδιο. Αυτή τη φορά σου ζητάω την ίδια μεθοδολογία να στείλει. Στη συγκεκριμένη άσκηση δεν ξέρω αν θα έχει κάποιο νόημα. Αλλά πες το μου λίγο. Με A και J και Α. Για J από 1 μέχρι 10. Στο max βάλε το α του Εδώ κοιτάς. του J,1. Όχι, περίμενε. Του I, Αυτό εδώ τι είναι, I, J. J. Δεν πρέπει να μας θες του. Σωστά. Το 1,J. Στο on του max βάλε το α. Το β του I του 1,J. Το 1,J. Για I από 2. Μέχρι 10. Αν το α του I,J είναι μεγαλύτερο του max, στο max βάλε το α του I,J. Στο β του και στο περίμενε, στο on max βάλε το β του I,J. Τέλος επανάληψης. Εμφάνισε το on max. Τέλος επανάληψης. Έβγε. Είναι κατανοητό. Ναι. Το θυμηθείς. Πες μου. Φέτος. Μακάρι. Μακάρι, αυτή είναι η απάντηση.
Πάμε σε άλλα πράγματα. Εδώ πέρα λοιπόν θα μιλούσαμε λίγο για την αναζήτηση. Έχουμε συζητήσει ότι σχετικά με την αναζήτηση χρησιμοποιούμε δύο αναζητήσεις. Στην πρώτη αναζήτηση ψάχνουμε πράγματα που μπορεί να τα βρούμε παρακάτω σε κουτάκια. Ενώ στη δεύτερη αναζήτηση ψάχνουμε σίγουρα κάτι μοναδικό. Για να μιλήσουμε για το πρώτο καμπανάκι της αναζήτησης, εδώ πέρα θα σου έλεγα ότι έχω έναν πίνακα που είναι ο πίνακας Α, που είναι από 1 μέχρι N και ο δείκτης είναι το K. Εδώ πέρα εμείς καλούμαστε, εφόσον έχουμε διαβάσει ένα προσαναζήτηση στοιχείο που θα το πούμε χ καλή ώρα, να δούμε αν το χ υπάρχει στο εκάστοτε κουτάκι του. Για να το κάνουμε αυτό, επειδή μπορεί αυτό το χ να υπάρχει και στο τελευταίο κουτάκι, χρησιμοποιούμε τη για. Πάνω από τη για έχουμε δύο πράγματα. Τι σημαίνει και θα το διαβάσουμε. Τιμή. Ναι. Ενώ μέσα στην αν της για πρέπει να εμφανίσουμε τη θέση και να γυρίσουμε η σημαία. Η σημαία μας χρειάζεται μόνο για την περίπτωση που εδώ πέρα δεν βρήκαμε τίποτα. Πάμε. Διάβασε χ. Στο flag βάλε ψευδής. Για κάπου βασικά. Από 1 μέχρι N. Αν το α του K είναι ίσο με το K, με το χ είναι που διαβάσαμε και παράλληλα το flag. Όχι. Να το κάνουμε το flag, ναι, αληθής. Αυτό είναι στη Συριακή 2 που είναι, ελέγχουμε αν είναι, ναι, όσο. Σωστά. Και τι άλλο κάνουμε εδώ μέσα. Εκμεταλλευόμαστε ότι ξέρουμε σε ποια θέση βρίσκεται, ναι. Άρα εδώ πέρα θα πάμε να πούμε, εμφάνιση το K. Εδώ πέρα δεν έχουμε κάτι άλλο και λέμε τέλος αν. Ναι. Εδώ πέρα κοιτάμε τη σημαία αν είναι αληθής ή ψευδής. Είναι αληθής. Είναι ψευδής. Γιατί δεν είναι αληθής. Ναι, ελέγχουμε. Γράφουμε αν flag ίσο με ψευδής. Τότε θα πετάξουμε κατάλληλο μήνυμα. Δεν βρέθηκε το προς αναζήτηση στοιχείο. Δεν υπάρχει το προς αναζήτηση στοιχείο. Αλλιώς δεν θα πάμε να πάρουμε. Γιατί αλλιώς σημαίνει ότι ήταν αληθής και εμφανίσαμε άρα τις ξέρει. Εδώ πέρα δεν ξέρει. Εδώ πέρα θα πάμε να κάνουμε τη Συριακή 2. Έχουμε πάλι έναν πίνακα που είναι αυτός εδώ, που είναι ο α, που είναι ο μέχρι νη, ο δείκτης κάπου. Εδώ πέρα να ζητούμε κάτι μοναδικό. Πρέπει να δουλέψουμε με όσο και απ' έξω έχουμε 4 πράγματα. Διάβασε χ. Στο flag βάλε ψευδής. Στη θέση βάλε 0. Και στο κάπου βάλε το 1. Όσο. Α του... Α του κάπου ίσον με χ. Μόνο για το κάπου μιλάς. Όσο το κάπου είναι μικρότερο ίσο του νη και παράλληλα το flag είναι ψευδής. Ανάλαβε. Στη θέση. Πρέπει να ελέγξεις. Αν, ναι. Το α του K είναι ίσο με το χ, ναι. Δύο πράγματα. Τότε στη θέση θα βάλεις το K. Και όλα θα κάνουμε γι' αυτό. Και γυρνάμε και τη σημαία. Με τη σημαία αληθής. Τέλος αν. Αλλιώς, βασικά δεν θα... Ναι, έχεις δίκιο. Αλλιώς, στο K θα βάλεις K συν 1. Τέλος αν. Και τέλος επανάληψης. Καλά. Βγαίνοντας ελέγχουμε και το αληθής και το ψευδής. Πρώτα θα ξεκινήσουμε το ψευδής. Σωστά. Αν λοιπόν εδώ πέρα το flag είναι ίσο με το ψευδής. Θα γράψουμε ό,τι γράψουμε πριν, δεν βρέθηκε το προς αναζήτηση στοιχείο. Αλλιώς. Εμφάνισε.
Και όλα τα κάνουμε. Το α του... Όχι, όλα τα κάνουμε με τη τη θέση. θέση. Όλα τα κάνουμε με τη θέση. Κάποια στιγμή εδώ πέρα τέλειωσα. Συμφωνεί. Σύμφωνο. Θα πάμε λίγο πιο δύσκολο. Λίγο πιο δύσκολο. Έστω ότι εδώ πέρα έχουμε πάλι το γνωστό μας ξενοδοχείο. Το γνωστό ξενοδοχείο αποτελείται από έναν δυσδιάστατο πίνακα. Από δυσδιάστατος πίνακας είναι αυτός εδώ και εμείς πρέπει να πάμε και να βρούμε που μένει ο πελάτης Τάσος. μπροστά για να μπορέσουμε να Μην πάρεις τώρα χρήματα, για να μιλήσουμε για δείκτη γραμμής και για δείκτη στήλης. Εδώ πέρα επειδή ο Τάσος είναι ένας σε πολύ. Είναι ένας, αλλά μετράει για πολλούς. Σωστά, αλλά είναι ένας. Γι' αυτό τον λόγο θα πάρουμε μυστηριακή 2. Αυτό το ξέρεις, δουλεύετε με όσο μέσα σε όσο. Για δες λίγο αυτό. Πώς δουλεύουμε όσο μέσα σε όσο. Καταρχήν ξεκινάμε να κάνουμε μυστηριακή 2 εδώ πέρα, αλλά σε δυσδιάστατο. Ωραία. Εδώ πέρα Κανονικά διαβάζεις. δεν θα διαβάσουμε γιατί ξέρουμε ότι εμείς ψάχνουμε τον πελάτη με το όνομα Τάσος. Άρα αυτό σημαίνει εδώ πέρα ότι πηγαίνουμε και δεν διαβάζουμε όμως ένα στοιχείο. Επίσης δεν θα κρατήσουμε θέση μόνο γραμμής. Χρειαζόμαστε και θέση στήλης. Άρα 2 θέσεις. Έτσι λοιπόν εδώ πέρα θα πηγαίνουμε και θα λέγαμε ότι σε ένα βρέθηκε. Πήγαινε και βάλε το ψευδής. Θα λέγαμε επίσης ότι εδώ πέρα η όροφη μας είναι 10. Όπως το 10 είναι και το δωμάτιο. Και θα λέγαμε ότι στο θέση ορόφου πήγαινε και βάλε το 0 και στο θέση Δωματίου το 0. δωματίου το 0. Αν δεν το βρούμε, θα το βρούμε σίγουρα. Θα ξέρεις ότι εδώ πέρα θα είχαμε το 0. Επίσης πηγαίνουμε και λέμε στο OR πήγαινε και βάλει το 1. Και στο δω. Όχι. Δεν ψάχνεις το δω. Ψάχνουμε στο δώμα, αλλά δεν είναι δυσδιάστατος αν το βάλει στο δώμα. Γι' αυτό το λόγο, ας πούμε, είναι το παράδειγμα. Έτσι θα πάμε και θα πούμε ότι όσο το OR είναι μικρότερο ίσο του 10 και το βρέθηκε είναι εδώ πέρα ίσο με ψευδής, προφανώς επανάλαβε. Εδώ πέρα πρέπει να πάει και να μπει το δόμ. Στο δόμ πήγαινε και βάλει το 1. Όσο το δόμ είναι μικρότερο ίσο του 10 και βρέθηκε είναι ίσο με ψευδής, προφανώς επανάλαβε. Συμφωνείς? Γιατί εδώ πέρα θα λέγαμε ότι αν το on του or, δom είναι ίσο με το Τάσος, τότε εδώ μέσα δεν πρέπει απλά να γυρίσουμε τη σημαία που στο βρέθηκε πάμε να το κάνουμε αληθής. Θα πρέπει να κρατήσουμε και αριθμό δωματίου και αριθμό ορόφου. Ενώ σε άλλες ασκήσεις ζητάει μόνο αριθμό δωματίου, ενώ σε άλλες μόνο αριθμό ορόφου. Ενώ απλά μόνο σε άλλες τη σημαία αλλάξουμε. Εδώ πέρα λοιπόν θα πηγαίνουμε και θα λέγαμε στο θέση or, βάλε το or, και στο θέση δom, το δom. Κάποια στιγμή θα λέγαμε τέλος αν, κάποια στιγμή θα λέγαμε τέλος επανάληψης και ξανά τέλος επανάληψης. Όχι, δεν θα λέγαμε έτσι. Το τέλος αν θα λέγαμε ότι πρέπει να πάμε εδώ πέρα και να πούμε αλλιώς, γιατί πρέπει να κλείσουμε την πρώτη όσο, την αφολευμένη όσο. Η αφολευμένη όσο έχει το or ή το δom. το or. Το δom. Το dom. Άρα εδώ πέρα πρέπει να πάμε και να πούμε δom εκχώρησε δom συν 1. Τέλος αν και τέλος επανάληψης. Άρα αυτό σημαίνει ότι έχουμε τελειώσει από εδώ. Πρέπει να μιλήσουμε για την από πάνω τώρα. Άρα στο or εκχώρησε or συν 1. Συν 1. Και εδώ πέρα Τέλος αν. τέλος επανάληψης. Το πιες πως δουλεύουμε σε διδιάστατο. Ναι. Ακριβώς αυτό τους έπαιξε πέρσι. Είναι κατανοητό. Μάλιστα. Πάμε παρακάτω. Ας μιλήσουμε λίγο για... Εμείς ότι θέλουμε να ψάξουμε περάσκο. Πρέπει να το ψάξουμε. Εδώ πέρα θέλω να μιλήσω για ταξινόμηση. Θέλω να δούμε όλα τα ταξινόμηση. Δηλαδή, έχουμε έναν πίνακα που είναι... Ξέρεις τι είναι?
είναι οι βαθμολογίες των μαθητών. Είναι αυτός ο πίνακας με τις βαθμολογίες τους και αυτοί οι μαθητές είναι 100. Εντάξει. Θα ήθελα επίσης να σου πω ότι σε παράλληλο πίνακα έχουμε τα ονόματά τους. Θέλουμε εμείς να βρούμε τους 20 καλύτερους μαθητές. Για να βρούμε τους 20 καλύτερους, πώς για τους πρώτους 3 λέμε από 2 μέχρι 4, για τους πρώτους 20 θα πούμε από 2 μέχρι 20. Σωστά. Θέλουμε για τους πρώτους 20 μαθητές να τους βάλουμε στη σειρά για να εμφανίσουμε τα ονόματά τους. Εγώ όμως έχω να σου πω ότι υπάρχουν και ισοβαθμίες, όπου αν εδώ πέρα ήταν ένας που είχε 20 και άλλος ένας που είχε 20, και εδώ πέρα ήταν αυτός εδώ πέρα ο Τάσος και αυτός εδώ πέρα ο Ράσκος, και ήθελαν εδώ πέρα αλλαγή για τα ονόματα, θα έπρεπε να γίνει αλφαβητική ταξινόμηση. Πάμε να ξεκινήσουμε ταξινόμηση. Παράσταση του πίνακα των ονομάτων για τους πρώτους 20. Ένα σε περίπτωση ισοβαθμίας, το δούμε γι' αυτό. Φύγαμε. Πάμε. Για I. Από 2. Ναι. Μέχρι 21. Αν το Για β. J. Για J είναι σωστό. Από ολόκληρο το πίνακα. Δηλαδή από 20. Από 100. από 100. Μέχρι I με βήμα -1. Μέχρι I με βήμα -1. Αν Ναι. το β του I, J Μόνο J. Είναι μονοδιάστατος. Είναι μεγαλύτερο του β του J -1. Ναι. Τότε. Στο temp εκχώρησε το β του J. Μάλιστα. Στο β του J εκχώρησε το β του J -1. Και στο β του J -1 το temp. Θα κάνεις παράσταση στο πίνακα με τα ονόματα. Οπότε σε ένα temp 2 θα εκχωρήσεις το on του J. Ναι. Στο on του J θα εκχωρήσεις το on του J -1. Και στο on του J -1 θα εκχωρήσεις το temp 2. Τέλος αν. Δεν λέμε τέλος αν εδώ. Πρέπει να ελέγξουμε αν έχει 21 ή 20 κι άλλος. Αυτό γίνεται με αλλιώς σαν. Γιατί είναι ισότητα και δεν πούμε εδώ, πάμε εκεί. Ναι. Αλλιώς σαν λοιπόν το β του J θα ήταν ίσο με το β του J με το β του J -1, τότε αυτό σημαίνει ότι σε ένα temp θα πρέπει μάλλον τώρα πάλι να ελέγξουμε, αλλά αυτή τη φορά αλφαβητικά. Γιατί αυτά ξέρουμε την ίδια και δεν έχει νόημα να τα αλλάξουμε. Αυτά όμως εδώ πέρα δεν ξέρουμε τι γίνεται και θα πρέπει να πάμε να πούμε ότι αν... Το τάφ είναι μεγαλύτερο του προ, έτσι πάει. Γενικότερα πάει ότι το α είναι μικρότερο του ω. Ωραία. Άρα εδώ πέρα αν το on του J είναι μικρότερο από το on του J-1, τότε αυτό σημαίνει ότι αλλάζουμε μόνο το temp 2 στη συγκεκριμένη περίπτωση. Στο temp 2 βάλει το on του J, δηλαδή τι γράφουμε αυτά εδώ από κάτω. Στο temp 2 βάλει το on του J, για να πάμε στο on του J να βάλουμε το on του J-1 και να πάμε στο on του J-1 να βάλουμε το temp 2. Κάποια στιγμή θα λέγαμε τέλος αν, κάποια στιγμή θα λέγαμε ξανά τέλος αν και κάποια στιγμή θα λέγαμε τέλος επανάληψης και τέλος επανάληψης. Δεν είναι πιθανό να ζητηθούν όλα αυτά. Παρ' όλα αυτά νομίζω ότι είμαστε για όλα προετοιμασμένοι. Υπάρχει κάτι που σου τρομάζει? Όχι. Μάλιστα. Σχετικά με τη συγχώνευση θα πάω στην ουσία. Η ουσία είναι να ξέρεις σίγουρα την δεύτερη. Για να ξέρεις σίγουρα τη δεύτερη θα σου πω εδώ πέρα ότι τα πράγματα είναι απλά. Έχουμε έναν πίνακα, ο πίνακας αυτός είναι ο πίνακας α και είναι από 1 μέχρι νη. Στην πραγματικότητα δεν μας ενδιαφέρει ο δείκτης του. Εδώ πέρα θα σου έλεγα ότι έχω έναν πίνακα β, από εδώ πέρα ο πίνακας β είναι από 1 μέχρι μ. Και εδώ πέρα ο δείκτης ήταν J. Εδώ πέρα είναι ο πίνακας γ, ο πίνακας γ είναι από 1 μέχρι ζ και ο δείκτης του είναι ο λάμδα. Εγώ θέλω όλους αυτούς να τους συγχωνεύσω σαν μεγάλο πίνακα. Από αυτός ο πίνακας είναι ο πίνακας δ που είναι από 1 μέχρι νη συν μη συν ζ. Και η λογική μας είναι να πάρουμε τον πίνακα α να τον βάλουμε μέχρι εδώ, που εδώ πέρα φτάσουμε μέχρι το νη. Να προσθέσουμε τον πίνακα β που θα είναι από εκεί μέχρι εδώ, που θα είναι μέχρι το νη συν μη, και βάλουμε μετά και τον υπόλοιπο που θα είναι μέχρι εκεί. Η λογική εδώ πέρα είναι απλή. Εσύ θεώρησε ότι ο δ έχει τον δείκτη που είναι ο κ. Θα χρησιμοποιήσουμε μόνο τον κ δείκτη. Τα παιδιά δεν θυμούνται συνήθως κάτι και εγώ τους λέω κ μείον νη για να το θυμούνται πάντα. Και βγαίνει απλά. Η πρώτη σου κίνηση είναι να πάρεις τον πίνακα α και να τον βάλεις στην αρχή του πίνακα δ. Άρα εδώ πέρα πηγαίνουμε και λέμε για κ από
1 μέχρι τη διάστασή του, νη, από 1 μέχρι νη, στο δέλτα του K, που είναι σωστά, βάλε το α του ίδιου δείκτη. του K. Γιατί για ένα λέγαμε, έτσι θα δούλευε. Το α του K. Τέλος επανάληψης. Στο σημείο αυτό σημαίνει ότι περάσαμε αυτόν τον πίνακα και την έχουμε βάλει εκεί. Πάμε να βάλουμε τώρα το β. Ναι. Το μόνο που εδώ πέρα θέλω να σου πω για να το καταλάβεις, ότι αν το νη έφτανε στη θέση 10, Ναι, κατάλαβα. αυτός πρέπει να ξεκινήσει Από εκεί. από τη θέση 11. Άρα πηγαίνουμε και λέμε εδώ πέρα. Για K από νη συν 1 Σωστά. μέχρι νη συν μη, Μέχρι νη συν μη, σωστά. στο δέλτα του K, Που αυτό δουλεύει άψογα γιατί εμείς το φτιάξαμε ναι, έτσι. βάλε το β του K. Δεν γίνεται τώρα αυτό. Γιατί Εδώ πέρα έχουμε πρόβλημα. Είναι φανερό ότι εσύ θα πάει πρέπει το βάλεις σε στην αυτήν αρχή. εδώ τη θέση να πας να βάλεις αυτό εδώ. Το K έχει τη τιμή 11. Άρα στο δέλτα του 11 πήγαινε και βάλτε όχι το β του 11. Αλλά το β του 1. Άρα το πρόβλημά σου εδώ πέρα είναι ότι πρέπει να φτιάξεις το 1 στην αρτήση του K, όπου το K έχει τη τιμή 11. Άρα 11 μείον τι, μας κάνει 1. 10. Αφού 10 και λες K μείον 10, εγώ σου προτείνω να βάζεις, πήγαινε και βάλει το β του, θα λες K, που είναι το 11, μείον αυτό χωρίς το 1. Γιατί αυτό είναι 11, γιατί είναι 10 συν 1 που μας κάνει 11. Άρα θα πρέπει να βάζεις το β του K μείον νη και ήταν και αυτό που σου έλεγα. Αν συμβεί αυτό, τότε προφανώς αντιλαμβάνεσαι ότι σου δουλεύει μια χαρά και η λογική είναι το να βάζεις αυτό μείον αυτό χωρίς το 1. Ωραία. Τέλος επανάληψης και σημαίνει εδώ πέρα ότι έχεις καταφέρει να βάλεις και αυτόν τον πίνακα. Πάμε εδώ πέρα προσεκτικά. Για K Ναι. από νη συν μη συν 1 Ναι. μέχρι νη συν μη συν ζ, Ναι. στο δέλτα του K Ναι. βάλε το γ του K μείον νη μείον μη. Και τέλος επανάληψης. Στην άσκηση που θα σου δοθεί, ενδεχομένως αυτά να έχουν διαφορετικούς δείκτες. Δεν σε ενδιαφέρει εσένα. Ναι, Τα νόματα του χρησιμοποιήσω το πινάκου K. είναι αυτά που σε νοιάζουν. Θα κάνεις ακριβώς αυτό και δεν έχεις τρομάξει τίποτα στη συγχώνευση. Τώρα από εδώ και πέρα, λογικά αυτό θα σου χρειαστεί να το ταξινομήσεις, γιατί από το μικρό στο μεγαλύτερο είναι το ανάποδο. Άρα εδώ πέρα σου λέω συν ταξινόμηση για να μπορείς να ξέρεις συγχώνευση. Είναι κατανοητό άλλα. Ωραία. Ναι. Μάλιστα. Πάμε σε κάτι επίσης ενδιαφέρον. Εδώ πέρα θα σου έλεγα ότι έχουμε έναν πίνακα, όπου ο πίνακας αυτός είναι αυτός εδώ. Και θα σου έλεγα ότι είναι από 1 μέχρι νη, ή μάλλον, ναι, από 1 μέχρι νη και από 1 μέχρι μη. Εδώ πέρα I, εδώ πέρα J. Έστω ότι σε ρωτάει, πίνακας είναι ο α, αν κάποιο χ βρίσκεται σε κάθε γραμμή του πίνακα. Αν το χ βρίσκεται σε κάθε γραμμή του πίνακα. Εσύ προφανώς εδώ πέρα για να του δώσεις τέτοια απάντηση, είναι μια απάντηση που θα πρέπει να του πεις ναι, υπάρχει σε κάθε γραμμή του πίνακα ή όχι, δεν υπάρχει σε κάθε γραμμή. Άρα έχουμε πρόβλημα απόφασης. Το πράγμα όμως δεν είναι τόσο εύκολο, σου φαίνεται. Γιατί εσύ θα πρέπει να εξετάσεις την κάθε γραμμή μοναδικά για να δεις αν υπάρχει σε κάθε γραμμή και μετά να δεις τι θα κάνεις. Ας πάμε να το δούμε όλο αυτό με έναν εύκολο τρόπο. Ένας εύκολος τρόπος εδώ πέρα θα ήταν να πας και να φτιάξεις έναν καινούριο πίνακα πλήθους. Έτσι αυτό σημαίνει ότι θα μπορούσες να πηγαίνεις και να ελέγχεις για κάθε γραμμή πόσες φορές βρέθηκε το χ εκεί μέσα. Αν εδώ πέρα βρεις ότι είναι 0, σημαίνει ότι το χ δεν υπήρχε σε εκείνη τη γραμμή. Ωραία. Αν όμως βρεις περισσότερο από 0, σημαίνει ότι το χ υπήρχε. Στο τέλος, εφόσον το έχεις κάνει όλο αυτό. Κάνουμε άθλημα στον πίνακα πλήθους για να δούμε πόσο φορές βρήκαμε. Όχι, πρέπει να πας μετά στον πίνακα πλήθους, να ελέγξεις αν υπάρξει έστω και ένα 0. Γιατί αν υπάρχει έστω και ένα 0, σημαίνει ότι υπήρχε γραμμή χωρίς το χ. Άρα του λες δεν υπάρχει σε κάθε γραμμή. Ενώ αν είναι όλα διαφορετικά του μηδενός, γυρνάς και του λες το χ υπάρχει σε κάθε γραμμή. Πάμε στην πρώτη φάση να φτιάξουμε το πλήθος σε ένα γραμμή. Ωραία. Για I από 1 μέχρι νη. Στο πλήθος του I βάλω το 0. Μάλιστα. Για J από 1 μέχρι μη. Ναι. Εάν το α του I, J είναι διάφορο του μηδενός, Δεν κοιτάμε αν είναι το 0, κοιτάμε αν αυτό εκεί μέσα είναι ίσο με το χ που ψάχνουμε. το χ ψάχνουμε, σωστά. Ναι. Γιατί αν συμβαίνει κάτι τέτοιο, τότε προφανώς όπως Το πλήθος του I, βάλε πλήθος του I στην 1. Πλήθος του i στην 1. Και επειδή την πρώτη φορά το i έχει τη τιμή 1, σημαίνει ότι εσύ
Πηγαίνεις και προσθέτεις το πρώτο κουτάκι του πίνακα πλήθους. Κάθε φορά προσμετράς συν 1 αν έχεις βρει αυτό. Τέλος της επανάληψης και φυσικά τέλος της επανάληψης. Με την ολοκλήρωση αυτού, σημαίνει ότι εδώ μέσα μπορεί να έχεις ότι αυτό υπάρχει 2 φορές, 1 φορά, 0 φορές, 4 φορές. Εδώ πέρα πρέπει να ελέγξεις αν είναι όλα διαφορετικά του μηδενός. Εσύ για να βρεις εύκολα πόρισμα, πρέπει να χρησιμοποιήσεις εδώ πέρα σημαία και επειδή αντιλαμβάνεσαι ότι υπάρχει περίπτωση να βρούμε το 0 κατευθείαν και στο πρώτο κουτάκι, δεν ήταν καλή ιδέα η όσο, γιατί αν βρεις το 0 δεν χρειάζεται να το ψάξουμε. Εγώ εδώ πέρα ξέρεις τι θα έκανα. Θα θεωρούσα ότι υπάρχει παντού Το 0. Το χ. Ότι υπάρχει παντού το χ. Έτσι θα πήγαινε και θα έλεγα στο flag, πήγαινε και βάλε μέσα το αληθής. Και ψάχνω έστω και ένα κουτάκι που να είναι 0. Αν βρω και ένα κουτάκι που είναι 0, το flag θα γίνει ψευδής και το μήνυμά μου θα είναι ότι δεν υπάρχει σε κάθε γραμμή. Αλλιώς βγαίνω σε ένα αληθής. Ωραία. Flag βάλε το αληθής. Ναι. Όσο. Δεν μπορείς γιατί δεν θα πρέπει να δώσεις αρχική τιμή. Στο i βάλε το 1. Όσο τώρα το i είναι μικρότερο ίσο του. Ναι. Και ταυτόχρονα το flag είναι ίσο με αληθής. Μπράβο. Ό,τι δώσουμε για αρχική τιμή, προφανώς επανάλαβε. Γιατί εδώ πέρα, αν υπάρχει το πλήθος του i έστω και ένα κουτάκι που είναι ίσο με το 0, τότε σημαίνει ότι σε εκείνη η γραμμή δεν υπήρχε. Τότε γυρνάς σημαία ψευδής. Τότε στο flag πήγαινε και βάλε το ψευδής. Κάποια στιγμή εδώ πέρα. Τέλος επανάληψης, εμφάνιση. Επειδή πρέπει να δουλευτεί σε συριακή 2 αυτό, χρειαζόμαστε αλλιώς. Αλλιώς θα λέγαμε εδώ πέρα. Στο i βαράει συν 1. I συν 1. Τέλος επανάληψης, εμφάνισε. Το χ δεν υπάρχει σε κάθε κουτάκι. Όχι. Βγαίνοντας πρέπει να πάρουμε περίπτωση. Γιατί δεν γνωρίζουμε αν τελικά το flag γίνει αληθής ή ψευδής. Αν έχουμε ελέγξει με 1. Άρα αν εδώ πέρα αν το flag είναι ίσο με ψευδής, τότε εμφάνισε. Ναι. Το χ δεν υπάρχει σε κάθε κουτάκι. Όχι σε κάθε κουτάκι, σε κάθε γραμμή. Το χ δεν υπάρχει σε κάθε γραμμή. Αλλιώς, τι θα λέγαμε. Εμφάνισε. Το χ υπάρχει σε κάθε γραμμή. Κάποια στιγμή εδώ πέρα τέλος αν. Δεν σου κρύβω ότι υπάρχουν πολύ πιο εύκολοι τρόποι να το κάνουμε αυτό, αλλά είναι πιο δύσκολο να το σκεφτείς. Εδώ πέρα θέλω να κάνουμε πράγματα που αισθανόμαστε ασφαλή, γιατί ακόμα και εγώ αυτό μπορεί να κάνει στις πανελλαδικές. Όταν μας ζητάει λοιπόν κάτι, αν υπάρχει σε κάθε γραμμή, προφανώς επειδή λέμε το υπάρχει είναι πρόβλημα σημαίας, αλλά θα πρέπει να έχουμε πόρισμα μόνο να ξέρουμε για κάτι συνολικά. Εδώ πέρα δηλαδή θα έπρεπε για κάθε γραμμή να ξέρουμε τι συμβαίνει. Θα μπορούσε να το πας και ανάποδα. Να μετρήσεις αν όλα ήταν διαφορετικά το χ. Αν ήταν 20, δεν σαν είχαμε το 0, να το σκεφτόσουν ανάποδα. Εδώ πέρα όμως πήγαμε και είδαμε ότι αν υπήρχε το χ προσθέταμε, ενώ στη τελική μας δεν ενδιαφέρει αν υπήρχε κουτάκι που ήταν 0. Επειδή ξέραμε ότι ήταν και το πρώτο, θα ήταν καλύτερα να το κάνουμε όσους. Θα μπορούσε να το κάνεις και με για αν θέλεις. Βάζουμε μία σημαία και αν βρούμε 0 τη γυρνάμε, αλλιώς προχωράμε. Βγαίνοντας, αν είναι ψευδής, προφανώς δεν υπήρχε το χ σε κάθε γραμμή, διαφορετικά υπήρχε σε κάθε γραμμή.